Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Τσίμος Βασίλειος και μαζί με τον συνάδελφό μου Κοντούπη Ηλία θα περάσουμε στην επίλυση των σημερινών θεμάτων στο μάθημα των μαθηματικών και στοιχεία στατιστικής Γ Λυκείου. Θέμα Α. Το Α1 είναι μία απόδειξη την οποία τη συναντούμε στο σχολικό μας βιβλίο, στη σελίδα 151. Θέμα Α, το Α2, είναι επίσης ένας ορισμός, ο οποίος βρίσκεται στο σχολικό μας βιβλίο, στη σελίδα 87. Α3, βρίσκουμε την απάντηση στο σχολικό μας βιβλίο, σελίδα 14. Να χαρακτηρίσετε τις προτάσεις που ακολουθούν με τη λέξη σωστό αν η πρόταση είναι σωστή ή λάθος αν η πρόταση είναι λανθασμένη. Α. Η πρόταση Α είναι σωστή. Β. Η πρόταση Β είναι λανθασμένη. Γ. Η Γ πρόταση είναι σωστή. Δ. Η πρόταση είναι σωστή. Ε. Η πρόταση είναι λανθασμένη. Θέμα Β. Μας δίνεται μία συνάρτηση με τύπο F του χ ίσον, χ τρίτης τρίτα, μείον 5 δεύτερα χ τετράγωνο, συν 6 χ μείον 1. Και μας ζητείται από το Β1 να βρούμε τα ακρότατα της συνάρτησης αυτής. Βρίσκουμε λοιπόν την παράγωγο της συνάρτησης, η οποία είναι η χ τετράγωνο μείον 5 χ συν 6. Μηδενίζοντάς τη, βρίσκουμε ότι οι ρίζες της εξίσωσης F τόνος του χ ίσον με το 0 είναι χ ίσον 2 και χ ίσον 3. Και βρίσκοντας το πρόσημο τον πίνακα προσήμου, σχεδιάζοντας τον πίνακα προσήμου της συνάρτησης, βλέπουμε ότι η συνάρτηση είναι γνησίως αύξουσα στο διάστημα μείον άπειρο 2, γνησίως φθήνουσα στο διάστημα 2,3 και γνησίως αύξουσα στο διάστημα 3 συνάπειρο. Επομένως, αντιλαμβανόμαστε ότι παρουσιάζει τοπικό μέγιστο στο χ1 ίσον 2 με τιμή f του 2 ίσον 11 τρίτα και τοπικό ελάχιστο στο χ2 ίσον 3 με τιμή f του 3 ίσον 7 δεύτερα. Β2. Να βρείτε την εξίσωση εφαπτωμένης γραφικής παράστασης συνάρτησης F στο σημείο α 0,f του 0,f. Η εξίσωση εφαπτωμένης γραφικής παράστασης F στο σημείο α ή στο σημείο 0,1, αφού βρίσκουμε το f του 0 αντικαθιστώντας τη συνάρτηση F όπου το 0 είναι ίσον με μείον 1, είναι μια ευθεία της μορφής ψ ίσον λ χ και β. Ή αλλιώς ψ ίσον ευτόνος του 0 επί χ συν β, αφού ο συντελεστής διεύθυνσης της ζητούμενης εφαπτώμενης είναι η παράγωγος στο σημείο 0. Επομένως, η ευθεία έχει μορφή ψ ίσον 6χ και β. Το σημείο όμως α ανήκει στη γραφική παράσταση της ευθείας, άρα θα την επαληθεύει. Επομένως, αντικαθιστώντας την τετιμένη και την ταγμένη του σημείου στην εξίσωση της ευθείας, βρίσκουμε ότι το β είναι ίσον με μείον 1. Δηλαδή, η ζητούμενη εφαπτώμενη ευθεία είναι η ψ ίσον 6χ μείον 1. Β3, μας ζητείτε να υπολογιστεί το όριο, λιν χ τίνοντας στο μείον 1, του κλάσματος με αριθμητή f τόνος του χ μείον 12 προς χ συν 1. Αντικαθιστούμε λοιπόν στο κλάσμα την παράγωγο f τόνος, η οποία είναι ίση με χ τετράγωνο μείον 5 χ συν 6, και κάνοντας τις πράξεις τον αριθμητή, καταλήγουμε στο τριώνυμο χ τετράγωνο μείον 5 χ μείον 6. Αφού λοιπόν βρούμε διακρίνουσα και τις ρίζες του συγκεκριμένου τριωνύμου, το παραγοντοποιούμε και βρίσκουμε εύκολα ότι το συγκεκριμένο όριο είναι ίσον με μείον 7. Θέμα τρίτο. Γ1. Ζητείτε να βρούμε το δειγματικό χώρο ενός πειράματος που αφορά τις οικογένειες με 3 παιδιά. Οπότε για το πρώτο ερώτημα κάνουμε ένα δεντροδιάγραμμα, όπου κάθε κλάδος έχει το γράμμα α άμα μιλάμε για αγόρι και το γράμμα Κ εφόσον μιλάμε για κορίτσι. Οπότε εύκολα προκύπτει ο δειγματικός χώρος ω που αποτελείται κάθε φορά από 3 γράμματα. Γ2. Ζητείτε να παρασταθούν με αναγραφή των στοιχείων τα ενδεχόμενα. Α. Το πρώτο παιδί να είναι κορίτσι. Για να γράψουμε τα στοιχεία αυτά, αρκεί από τον παραπάνω δειγματικό χώρο ω να πάρουμε όλα τα στοιχεία που ξεκινάνε από το γράμμα Κ. Β. Ο αριθμός των κοριτσιών υπερβαίνει τον αριθμό των αγοριών. Πάλι παίρνουμε από το δειγματικό χώρο ω όλα εκείνα τα στοιχεία που το γράμμα Κ είναι τουλάχιστον 2 φορές γραμμένο. Γ. Τα 2 πρώτα παιδιά είναι του ίδιου φύλου. Άρα θέλουμε τα 2 πρώτα γράμματα να είναι ίδια. Γ3. Υποθέτουμε ότι ο δειγματικός χώρος αποτελείται από ισοπίθανα ενδεχόμενα και ζητείτε να υπολογίσουμε τις πιθανότητες. Δ, που είναι ίση με α το μη β. Βρίσκουμε τα κοινά στοιχεία των α και β, τα οποία είναι 3, οπότε η πιθανότητα να πραγματοποιηθεί το δ είναι 3 όγδοα. Ε,
ίσον α ένωση β. Γράφουμε τα κοινά και μη κοινά στοιχεία από τα α και β σύνολα που έχουμε βρει στο προηγούμενο ερώτημα και η ζητούμενη πιθανότητα είναι συνολικά 5/8. Ζ ίσον να πραγματοποιηθεί το γ και όχι το ε. Τα κοινά στοιχεία είναι 2, οπότε η ζητούμενη πιθανότητα είναι 2/8 ή 1/4. Β. Να υπολογιστεί η πιθανότητα των παρακάτω ενδεχομένων. Ή δεν πραγματοποιείται κανένα από τα α, β. Άρα το η είναι το α ένωση β τόνος. Οπότε και η ζητούμενη πιθανότητα π του η είναι ίση με 1 - π της ένωσης. Δηλαδή 1 - 5/8 ίσον με 3/8. Και θ πραγματοποιείται ακριβώς ένα από τα α και β. Άρα το θ είναι το α πλην β ένωση β πλην α, όπου τα α πλην β και β πλην α είναι ξένα ενδεχόμενα μεταξύ τους και κάνοντας χρήση του απλού προσθετικού νόμου προκύπτει ότι η ζητούμενη πιθανότητα είναι ίση με 1/4. Θέμα Δ. Μας δίνεται ένας πίνακας με κλάσεις όπου είναι συμπληρωμένο το πρώτο νούμερο της κάτω κλάσης που είναι 8, καθώς και η κεντρική τιμή της δεύτερης κλάσης που είναι 14. Για να μπορέσουμε να υπολογίσουμε το Δ1 που είναι το πλάτος των κλάσεων, χρησιμοποιούμε τον τύπο ότι ξεκινώντας από το 8, το άνω άκρο της πρώτης κλάσης θα είναι 8 συν σε και αντίστοιχα θα είναι ίδιο σαν κάτω άκρο της δεύτερης κλάσης και θα φτάνουμε από το 8 συν σε μέχρι το 8 συν 2 σε. Και χρησιμοποιώντας τον τύπο ότι η κεντρική τιμή προκύπτει σαν το ημιάθροισμα των άκρων των κλάσεων, βρίσκουμε ότι το σε μας είναι εν τέλει 4. Δ2. Ζητείτε να υπολογίσουμε, να συμπληρώσουμε τον πίνακα που μας δίνεται παραπάνω, γνωρίζοντας επιπλέον ότι η μέση τιμή είναι 14. Αφού από το πρώτο ερώτημα έχουμε βρει ότι το σε είναι 4, μπορούμε να συμπληρώσουμε τα άκρα των κλάσεων καθώς και τις κεντρικές τιμές. Και έχουμε μοναδικό άγνωστο τη συχνότητα της τέταρτης κλάσης νη 4. Από τον τύπο της μέσης τιμής που είναι ίση με το άθροισμα των χι επί μη i δια το πλήθος νη και αντικαθιστώντας όπου τη μέση τιμή το 14 έχουμε μοναδικό άγνωστο το νη 4, ο οποίος προκύπτει κάνοντας πράξεις ότι το νη 4 είναι ίσο με 5. Οπότε και το σύνολο των παρατηρήσεων είναι συνολικά 50. Δ3. Αν οι παρατηρήσεις είναι ομοιόμορφα κατανεμημένες σε κάθε κλάση, θέλουμε να δούμε πως οι υπολογιστές χρειάστηκαν τουλάχιστον 9 λεπτά για να τρέξουν το πρόγραμμα. Δεδομένου ότι οι παρατηρήσεις είναι κατανεμημένες ομοιόμορφα και το 9 βρίσκεται στην πρώτη κλάση, η πρώτη κλάση μπορεί να γραφτεί σαν 8,9,10,11,12 και ξέρουμε ότι είναι συνολικά 20. Εμείς θέλουμε να πάρουμε τις τιμές από το 9 και μετά, δηλαδή τα 3 τέταρτα των τιμών της πρώτης κλάσης, δηλαδή τα 3 τέταρτα του 20 που ισούται με 15. Άρα, συνολικά οι υπολογιστές είναι 45. Δ4. Ζητείτε να βρούμε την τυπική απόκληση και να εξετάσουμε αν το δείγμα είναι ομοιογενές. Για να μπορέσουμε να υπολογίσουμε την τυπική απόκληση, πρέπει στον παραπάνω πίνακα που μας δίνεται στα δεδομένα να προσθέσουμε τις στήλες χ μείον χ παύλα στο τετράγωνο και χ μείον χ παύλα στο τετράγωνο επί νη i. Οπότε, κάνοντας χρήση του τύπου της διασποράς που είναι το άθροισμα των χ μείον χ παύλα στο τετράγωνο επί νη i δια νη, προκύπτει σαν αποτέλεσμα ότι η διασπορά είναι ίση με 16 και η τυπική απόκληση που είναι η ρίζα της διασποράς είναι 4. Για την ομοιογένεια του δείγματος πρέπει να βρούμε το συντελεστή μεταβλητότητας ΣΕΒ που δίνεται από τον τύπο S διαπόλυτη τιμή του χ παύλα που ισούται με 4 δια 14, το οποίο σαν κλάσμα είναι μεγαλύτερο του 0,1, άρα το δείγμα μου είναι ανομοιογενές. Δ5. Αντικαθιστούμε τον επεξεργαστή κάθε υπολογιστή με έναν ταχύτερο, με αποτέλεσμα ο υπολογιστής να τρέχει το πρόγραμμα στο 80% του αρχικού χρόνου. Ζητείτε πάλι να εξετάσουμε ως προς την ομοιογένεια το καινούριο δείγμα. Δεδομένου ότι μειώθηκαν οι εφαρμογές κατά 80% του χρόνου, αρκεί να πολλαπλασιάσουμε κάθε τιμή με το 0,8. Κάνοντας χρήση της εφαρμογής 3 σελίδα 99 του σχολικού βιβλίου, αντιστοίχως και η μέση τιμή και η τυπική απόκληση του καινούριου δείγματος
θα είναι οι προηγούμενες μέσες τιμές και τυπικές αποκλίσεις πολλαπλασιασμένες με το συντελεστή 0,8. Οπότε η καινούργια μέση τιμή προκύπτει ότι είναι 11,2 και η καινούργια τυπική απόκλιση ότι είναι 3,2. Αντιστοίχως, ο καινούριος συντελεστής μεταβολής είναι 3,2 δια 11,2, πάλι μεγαλύτερος του 0,1, οπότε και πάλι το δείγμα μας είναι ανομοιογενές. Θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε, να σας ευχηθούμε καλή συνέχεια στις επιμελετικές εξετάσεις και καλά αποτελέσματα.